Τι συμβαίνει? Δεν θυμάμαι τίποτα. Μόνο που θυμάμαι είναι ότι με λένε Cool Creeper. Τι είναι αυτά? Πού είμαι? Πού βρίσκομαι? Γεια σας! Είμαι ο Cool Creeper και σήμερα δεν ξέρω πού είμαι. Δεν ξέρω σε ποια ημερομηνία είμαι. Νομίζω είμαι 2016, δεν ξέρω. Μήπως ξέρει κάποιος? Συγγνώμη. Δεν ξέρει κανένας. Πολύ πιθανόν. Τι θα κάνω, είμαι μόνος εδώ πέρα. Ποιον έχω? Τι είχε γίνει, δεν θυμάμαι, προσπάθησε να θυμηθείς. Πονάει πολύ, αλλά είναι καλά. Είμαι καλά νομίζω. Πρόσεχε. Εντάξει. Μια χαρά είναι. Πονάω λίγο βέβαια, αλλά εντάξει. Πονάω από παντού. Τι είναι αυτά όμως εδώ τα πράγματα? Θα φορέσω. Wow, αλήθεια, έτσι φαίνομαι πιο καλός. Δεν ήξερα ότι ο εαυτός μου ήταν έτσι. Δεν ήξερα ότι θα ήμουν τόσο όμορφος. Yo μάγκα. Μάγκα, τι κάνεις, yo? Τι συμβαίνει, προσπαθώ να θυμηθώ. Αν είχα κάποιον να μου έλεγε τι συμβαίνει εδώ πέρα. Δεν ξέρω. Και επίσης, γιατί αυτό εδώ το κίτρινο πράγμα είναι 2 φορές. Αυτό είναι άμμος. Τώρα αυτό εδώ είναι άμμος. Τι ακριβώς συμβαίνει εδώ, γιατί μοιάζει με λάβα? Δεν καταλαβαίνω τι συμβαίνει. Παναγιά μου και Χριστέ μου! Έλα εδώ εσύ παράξενο πράγμα. Πού είσαι? Άνασε! Θα τα πειράξω. Τι είναι τούτα πράγματα? Δεν ξέρω τι συμβαίνει εδώ πέρα. Όπα. Hey. Για σας εδώ λέω. Για όποιος μ' ακούει, προσέχτε τα καινούρια μεταλλαγμένα πράγματα. Πονάει το χέρι μου. Πονάει πολύ. Πονάει. Για ποιο λόγο? Γιατί το κάνω αυτό τώρα αυτό μου? Γιατί το κάνω αυτό στο αυτό μου? Για ποιο λόγο? 2 κίτρινα πράγματα, που πάτε? 2 κίτρινα πράγματα. Δεν ξέρω ακριβώς τι συμβαίνει, δεν θυμάμαι τίποτα. Το μόνο που θυμάμαι είναι την ΑΒ και αυτή τη θυμάμαι πολύ σωστά. ΑΒ, δέλτα, όμικρον, ήτα, ταφ, λάμδα, χ, ωμέγα. Ωραία, την είπα. Τέλεια. Εσείς που πάτε δηλαδή? Αου, πονάει αυτό. -1 πόδι, αλλά δεν πειράζει νομίζω.
Είναι το πόδι, εμένα αυτό με πονάει, γιατί δεν με πονάει κάτι άλλο. Με πονάει πολύ εκείνο. Γεια σας, γεια, με βλέπει κανένας? Ξέρει κανένας ότι είμαι εδώ? Όχι, εντάξει. Άντε μου κίτρινα μεγάλα πράγματα. Είσαι πολύ ωραία. Λέγεται, έχω ξεχάσει τα πάντα. Άστρα που πάτησα. Τι είδους creeper είμαι αν δεν ξέρω να ανεβαίνω στο δέντρο? Τι είναι creeper? Ξέρω. Βλέπω το χέρι μου αυτή τη στιγμή και είναι διάφορα χρώματα. Είναι μπλε, μαύρο μπλε και μπλε σκούρο. Είναι μπλε με μαύρο μπλε, κάπως σκούρο και μαύρο. Αλήθεια, πού τα θυμάμαι όλα αυτά? Θυμάμαι τι γίνεται πάνω μου, δεν θυμάμαι. Τι έκανε έτσι? Τι μίλησε έτσι? Αυτό το πράγμα αλήθεια τι κάνει? Δεν ξέρω τι κάνει αυτό το πράγμα. Ίσως δεν ξέρω. Πετάει κάτι πράγματα. Πριν πέταξε κάτι σαν πράγμα άλλο και είχε πεθάνει. Για ποιο λόγο? Δεν ξέρω παιδιά. Γενικά. Αου. Ένα κόκκινο πράγμα είναι. Παιδιά. Stop. Γιατί έφυγε το ένα? Αου. Δεν φτάνει που πονούσε από τη μία πλευρά, προφανά και από την άλλη τώρα. Τέλεια. Αρχίζει και γίνεται, πώς το είπα το χέρι μου, πώς? Αρχίζει και γίνεται σκούρο μπλε. Ο ουρανός αρχίζει και γίνεται σκούρο μπλε. Κάτι με ένα διάφορο χρώμα που δεν θυμάμαι πώς το είπα πάλι. Μπορεί και να μην το είπα, δεν θυμάμαι. Δεν μπορώ να θυμηθώ τίποτα. Τέλος πάντων. Αυτό τώρα που έκανα τι είναι? Είναι κάτι καλό? Δεν ξέρω. Τι είναι? Για πείτε μου τι είναι κάτω στα σχολεία. Σχολεία. Πείτε μου κάτω στα σχολεία τι γίνεται. Τι γίνεται εδώ? Τι ακούγεται έτσι? Παιδιά. Ναι, ζει κανένας εδώ? Γεια σας. Παιδιά, θα πέσω για ύπνο και θα σας ξαναδώ στο επόμενο βίντεο. Γεια σας, καλή συνέχεια. Bye bye. Κάντε like και subscribe και share.